καταργηθεί. Θα εξεταζόμαστε λέει στη χημεία για να περάσουμε στη σχολή πληροφορικής. Το μάθημα της πληροφορικής έχει καταργηθεί. Κοιτάξτε, να σας πω για το θέμα της πληροφορικής. Αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο σαν μάθημα επιλογής στην πρώτη λυκείου. Μέσα από τη διαβούλευση φάνηκε πραγματικά ότι υπάρχει αυτή η ζήτηση για την πληροφορική. Είναι και προσωπική δική μου θέση, σας το λέω αυτό. Ότι πιστεύω δηλαδή ότι. Γιατί υπάρχουν δύο σχολές σκέψης. Η μία που λέει ότι σε εξετάζω σε βασικά μαθήματα και δεν είναι προθάλαμος για όλα τα μαθήματα το Λύκειο. Και η άλλη που λέει όμως ότι η πληροφορική είναι μια βασική πια επιστήμη, είναι απαραίτητη και πρέπει να εξετάζεται. Αυτή τη άποψη είμαι και εγώ και πιστεύω ότι μέχρι το τέλος του διαλόγου, πώς να θέλω να καταλάβω το διάλογο, η πληροφορική θα είναι εξεταζόμενη πανελλαδικά μαθήματα. Αυτό είναι είδηση. Είναι είδηση. Το γεγονός ότι τώρα δεν είναι μέσα και ότι μπορεί να μπει πληροφορική. Ναι, σας το λέω. Είναι είδηση. Η πληροφορική θα είναι εξεταζόμενη πανελλαδικά μαθήματα. Η πληροφορική θα είναι εξεταζόμενη πανελλαδικά μαθήματα. Η πληροφορική θα είναι εξεταζόμενη πανελλαδικά μαθήματα. Ένας άνθρωπος που θέλει να κάνει πληροφορική πρέπει να κάνει πληροφορική. Ένας άνθρωπος που θέλει να γίνει φιλόλογος πρέπει να κάνει αρχαία. Ένας άνθρωπος που θέλει να γίνει χημικός πρέπει να κάνει χημεία. Είναι αυτονόητο είναι αυτό πράγμα. Δηλαδή για την πληροφορική είναι φάουλ αυτό. Και στις 3 τάξεις του Λυκείου. Πρώτη, Δευτέρα, Τρίτη. Επανέρχεται. Όχι σαν πανελλαδικά εξεταζόμενο, αλλά μπαίνει στη γενική παιδεία για να κάνουμε πολλές ώρες. Όχι σαν πανελλαδικά εξεταζόμενο, όχι σαν πανελλαδικά εξεταζόμενο, όχι σαν πανελλαδικά εξεταζόμενο.